Κάθε σκύλος, αν και μπορεί να προέρχεται από μια ράτσα που έχει επιλεγεί από τον άνθρωπο, κρύβει πάντα μέσα του ένα λύκο, δηλαδή ένα κοινωνικό ζώο που έχει την αίσθηση της ιεραρχίας. Κάθε σκύλος λοιπόν αισθάνεται την ανάγκη να βλέπει στο αφεντικό του τη φιγούρα του αρχηγού της αγέλης, ενός σταθερού και σίγουρου οδηγού δηλαδή, που μπορεί να τον εκπαιδεύσει και να του μάθει πώς πρέπει να εκτελεί το καθήκον του. Χωρίς τη φιγούρα αυτή του οδηγού, ο σκύλος, αν είναι και μικρός, αισθάνεται μπερδεμένος και χαμένος. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν όλα τα σκυλιά θα έπρεπε να εκπαιδεύονται χωρίς καμία εξαίρεση. Φυσικά δεν έχουν όλοι οι σκύλοι τις ίδιες δυνατότητες. Θα ήταν εντελώς παράλογο να εκπαιδεύσουμε ένα Yorkshire για φύλακα ή ένα Doberman για κυνήγι. Οι βασικές αρχές όμως της υπακοής που θα εξετάσουμε σε αυτή την ταινία είναι κοινές για όλες τις ράτσες και αποτελούν τη βάση της εκπαίδευσης για κάθε ειδίκευση. Για πρακτικούς λόγους θα σας παρουσιάσουμε το πρόγραμμα που ακολουθήσαμε με ενήλικα ζώα, αν και το ίδιο μπορεί να γίνει και με πολύ μικρά ζώα έως και 2 μηνών. Το κουτάβι είναι ένας μαθητής που είναι έτοιμος, προσεκτικός και χαίρεται να μαθαίνει καινούρια πράγματα. Το σημαντικό είναι η εκπαίδευση να γίνεται πάντα υπό τη μορφή παιχνιδιού και να μην καταντήσει εξαναγκασμός ή ακόμη χειρότερα ψύχωση. Αυτό ισχύει και για τους ενήλικες. Οι σημερινοί τρόποι εκπαίδευσης βασίζονται στο παιχνίδι και τη συνεργασία. Είναι ένας αληθινός διάλογος ανάμεσα στον σκύλο και τον άνθρωπο. Από έναν ενήλικα όμως περιμένουμε μεγαλύτερη συγκέντρωση και καλύτερη εκτέλεση των ασκήσεων, ενώ το κουτάβι πρέπει να την χάνει της αντιμετώπισης ενός μωρού. Επαναλαμβάνω όμως ότι είναι καλύτερα να αρχίσουμε την εκπαίδευση σε μικρή ηλικία, γιατί οι βασικές αρχές της υπακοής είναι κάτι ανάλογο με το δημοτικό για τα σκυλιά και είναι καλύτερα να πάνε σε αυτό όταν είναι ακόμη μικρά. Κατά αυτόν τον τρόπο, όταν θα είναι 1 έτους ο σκύλος, θα έχει μάθει ήδη την αλφαβήτα και θα μπορεί να αφοσιωθεί στις μεγαλύτερες τάξεις, να λάβει δηλαδή μια πολύ πιο εξειδικευμένη εκπαίδευση. Πώς να τον οδηγήσουμε με αλυσίδα και να μένει καθιστός. Σε αυτή την άσκηση ο σκύλος πρέπει να περπατά στην αριστερή πλευρά του εκπαιδευτή, έχοντας τον ώμο του δίπλα από το γόνατο του εκπαιδευτή. Και πρέπει να κάθεται όποτε αυτός του το ζητά και να συνεχίζει όταν αυτός ξεκινά πάλι, ακολουθώντας τον πάντα πρόθυμα, είτε πάει σιγά, είτε κανονικά, είτε τρέχει. Είναι σημαντικό να μην συγχαίουμε τον περίπατο με αλυσίδα με το να οδηγούμε έναν σκύλο με αλυσίδα. Όταν βγάζουμε ένα σκύλο περίπατο πρέπει να τον αφήνουμε αρκετά ελεύθερο, ώστε να μυρίζει και να εξερευνά τον χώρο γύρω του. Κατά τη διάρκεια της οδήγησης όμως πρέπει να έχει όλη του την προσοχή στραμμένη στον οδηγό του. Το αναγκαίο εργαλείο μας είναι ένας μεταλλικός πνίχτης και ένα δερμάτινο λουρί μήκους 1,5 μέτρο. Αν ο σκύλος μας είναι κουτάβι ή μιας μικρόσωμης ράτσας, ο πνίχτης μπορεί να αντικατασταθεί και με ένα δερμάτινο λουράκι. Δεν πρέπει όμως σε καμία περίπτωση να χρησιμοποιήσουμε κοντή αλυσίδα ή αλυσίδα με χειρολαβή, γιατί ο σκύλος δεν θα καταλαβαίνει τις εντολές μας, με αποτέλεσμα να μάθει να τραβά την προσοχή. Για τα πρώτα μαθήματα είναι προτιμότερο να βρούμε ένα χώρο που να είναι ήσυχος, ένα χωράφι ή ένα γήπεδο που να είναι αρκετά μεγάλο. Πρέπει να βάλουμε το κολάρο με το σωστό τρόπο. Πριν το φορέσουμε πρέπει να το τοποθετήσουμε έτσι ώστε από πίσω να φαίνεται ένα ρο. Παίρνουμε θέση βάζοντας το σκύλο στην αριστερή μας πλευρά και κρατώντας το λουρί με το δεξί μας χέρι. Δίνουμε την εντολή στο πόδι ή φούσε, αν προτιμούμε τα γερμανικά. Μετά από αυτό αρχίζουμε να περπατάμε με κανονικό βήμα, τονίζοντας λίγο την κίνηση των χεριών, ώστε να δίνουμε ένα ρυθμό που να ακολουθήσει ο σκύλος. Το ελεύθερο αριστερό μας χέρι θα μας χρησιμεύσει να χαϊδεύουμε τον σκύλο στο λαιμό και να διορθώνουμε τη μετακίνησή του προς τη σωστή κατεύθυνση. Κάθε φορά που ο σκύλος αλλάζει θέση δίνουμε την εντολή στο πόδι και τον καλούμε να έρθει δίπλα μας. Όταν πάλι περπατά στη σωστή θέση τον χαϊδεύουμε στο λαιμό. Τα πρώτα μαθήματα πρέπει να περιοριστούν σε αυτό μόνο και δεν πρέπει να κρατάνε περισσότερο από 5 με 10 λεπτά το καθένα. Ο σκύλος σιγά σιγά θα μάθει να περπατά με το σωστό τρόπο, γιατί θα μάθει ότι κατά αυτόν τον τρόπο θα δέχεται χάδια και επένους. Μετά από λίγα μαθήματα πρέπει να αρχίσουμε να τραβάμε το λουρί ελαφρά με το δεξί μας χέρι. Δεν χρειάζεται να είναι μεγάλα τραβήγματα, μα σύντομες κινήσεις που θα κρατούν το σκύλο σε εγρήγορση και θα του υπενθυμίζουν τι πρέπει να κάνει. Μόλις ο σκύλος μάθει να περπατά σωστά στην ευθεία, θα αρχίσουμε να κάνουμε στροφές και να αλλάζουμε κατεύθυνση. Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι ο σωστός τρόπος για να του δείξουμε πώς να πηγαίνει μπρος πίσω.
Τουλάχιστον ένα βήμα πριν να αλλάξουμε κατεύθυνση, πρέπει να δίνουμε την εντολή στο πόδι, έτσι ώστε να τραβήξουμε την προσοχή του σκύλου και για να τον προετοιμάσουμε εγκαίρως για την αλλαγή κατεύθυνσης. Όταν ο σκύλος μάθει να περπατά σωστά, αρχίζουμε σταδιακά να αλλάζουμε ρυθμό, πηγαίνοντας πιο σιγά ή τρέχοντας. Είναι καλό να αποφεύγουμε να μπερδέψουμε το σκύλο κάνοντας απότομες κινήσεις. Διανύουμε ένα μέρος της διαδρομής τρέχοντας, μετά περπατώντας κανονικά και μετά πηγαίνοντας ακόμη πιο σιγά και ούτω καθεξής. Σας υπενθυμίζουμε ότι για να πετύχουμε να οδηγούμε τον σκύλο χωρίς αυτός να κάνει κανένα λάθος, θα μας πάρει σχεδόν ένα μήνα, στη διάρκεια του οποίου ο σκύλος θα πρέπει να μάθει να εκτελεί και άλλες ασκήσεις. Είπαμε ότι κατά τη διάρκεια της οδήγησης ο σκύλος πρέπει να κάθεται κάθε φορά που ο οδηγός σταματά, γι' αυτό πρέπει να το μάθουμε να κάθεται κάθε φορά που το ζητάμε. Κατά τη διάρκεια μιας οδήγησης σταματάμε, χαϊδεύουμε το σκύλο και του δίνουμε την εντολή «κάθισε» ή «sitz» στα γερμανικά. Σε αυτό το σημείο πρέπει με το δεξί μας χέρι να τραβάμε ελαφρώς προς τα πίσω το λουρί, έτσι ώστε να κρατάμε ψηλά το κεφάλι του σκύλου και με το αριστερό μας χέρι να τον πιέζουμε πάνω από τα πίσω πόδια, οθώντας τον να καθίσει. Προσοχή, να μην τον αναγκάζουμε, αλλά να τον καλούμε να κάνει κάτι τέτοιο. Αν τον πιέσουμε δυνατά, μπορεί να οθήσει το σκύλο να αντιδράσει με μια κίνηση προς τα πάνω, με αποτέλεσμα να αρχίσει μια ανεπιθύμητη και αντιπαραγωγική μάχη. Μόλις ο σκύλος πάρει την θέση που επιθυμούμε, πρέπει να τον κρατήσουμε ακίνητο για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά τον επενούμε και τον χαϊδεύουμε. Αυτή είναι μια σχετικά εύκολη άσκηση που ο σκύλος μαθαίνει πάντα σε λίγα μαθήματα. Υπάρχει μια μέθοδος που χρησιμοποιείται συχνά και μας επιτρέπει να έχουμε σχεδόν άμεσα το επιθυμητό αποτέλεσμα, και είναι αυτή του να δίνουμε στο σκύλο μια λιχουδιά, κρατώντας την πάνω από το κεφάλι του και δίνοντάς του ταυτοχρόνως την εντολή «κάθισε». Όσο αποτελεσματική και αν είναι αυτή η μέθοδος, δεν την προτείνουμε, γιατί προσκαλεί το σκύλο να καθίσει κάθε φορά που το αφεντικό του τρώει. Πέρα από αυτό, αν έχουμε ένα σκύλο επιδείξεων, η λιχουδιά θα μας βοηθήσει να σταθεί ο σκύλος όρθιος και ακίνητος με την προσοχή του στραμμένη προς τα εμάς. Αν όμως ο σκύλος κάθεται κάθε φορά που βλέπει τη λιχουδιά, δεν μπορούμε να επιτύχουμε το σκοπό μας. Όταν ο σκύλος μάθει να περπατά με το λουρί και να κάθεται κάθε φορά που του δίνουμε αυτή την εντολή, μπορούμε να συνδυάσουμε τις δύο ασκήσεις, δίνοντάς του την εντολή να καθίσει κάθε φορά που σταματάμε. Έπειτα από μερικά μαθήματα, η εντολή δεν θα χρειάζεται καν, γιατί ο σκύλος θα κάθεται από μόνος του κάθε φορά που θα σταματάμε. Προσοχή όμως, πρέπει πάντα να σταματάμε σε θέση προσοχής. Οδήγηση χωρίς λουρί. Αυτή η άσκηση είναι πανομοιότυπη με εκείνη με το λουρί, με μία μόνο διαφορά. Ο σκύλος σε αυτή την άσκηση είναι λιτός, οπότε μπορεί να ξεφύγει από τον έλεγχό μας. Στην πραγματικότητα, για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα, χρειάζεται λίγη γνώση ψυχολογίας. Πρέπει να προβλέψουμε τα πιθανά λάθη που μπορεί να κάνει ο σκύλος και να τα διορθώσουμε πριν ακόμα τα κάνει. Ξεκινάμε με μία κανονική οδήγηση με λουρί. Έπειτα από μερικά βήματα αφήνουμε το λουρί να πέσει στην πλάτη του σκύλου και συνεχίζουμε να περπατάμε σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ο σκύλος πρέπει να μας ακολουθήσει με την συνήθη ξεγνιασιά. Αν δούμε ότι αυτό τον μπερδεύει, πρέπει να ξαναπιάσουμε το λουρί σαν να μην συνέβη τίποτα και να συνεχίσουμε την οδήγηση. Όταν ο σκύλος δεν δείχνει σίγουρος, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να σταματήσουμε. Αυτός θα καθίσει και εμείς τότε θα τον χαϊδέψουμε, δείχνοντάς του εμπιστοσύνη και αφαιρώντας του οποιαδήποτε αμφιβολία. Μέσα σε λίγα μαθήματα, ο σκύλος θα μας ακολουθήσει και χωρίς να τον κρατάμε από το λουρί. Τότε μπορούμε πια να αφαιρέσουμε το λουρί εντελώς. Αυτό πρέπει να γίνει σταδιακά, ξεκινώντας με μικρά διαστήματα και κάνοντάς τα ολοένα πιο μεγάλα όταν καταλάβουμε ότι ο σκύλος μας ακολουθεί πιστά ακόμη και όταν είναι λιτός. Για να κάνουμε την άσκηση πιο εύκολη και ελκυστική, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα μπαλάκι ή ένα παιχνίδι που ο σκύλος αγαπά ιδιαίτερα. Θα το κρατάμε στο δεξί μας χέρι και θα το δίνουμε στο σκύλο όταν συμπεριφέρεται με το σωστό τρόπο, αυξάνοντας πάντα τη διάρκεια σταδιακά. Όταν πλέον ο σκύλος μας ακολουθεί όπως πρέπει χωρίς λουρί σε ευθεία κατεύθυνση, μπορούμε να αρχίσουμε να αλλάζουμε κατεύθυνση και να πηγαίνουμε πιο αργά ή πιο γρήγορα. Μείνε ακίνητος. Αυτή η άσκηση μπορεί να εκτελεστεί με το σκύλο όρθιο ή καθιστό.
Δίνοντάς του την εντολή ακίνητος ή bleiben στα γερμανικά, απομακρυνόμαστε από τον σκύλο και περιμένουμε. Αν ο σκύλος μείνει ακίνητος, τότε θα πάμε αμέσως κοντά του και θα πρέπει να τον επενέσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Αν πάει να μας ακολουθήσει, πρέπει να προσπαθήσουμε να τον σταματήσουμε με ένα ξερό «όχι ακίνητος». Είναι σημαντικό το «όχι» να το πούμε μόλις ο σκύλος πάει να κινηθεί και όχι αφού έχει ήδη αρχίσει να έρχεται προς το μέρος μας. Ο συγχρονισμός είναι πολύ σημαντικός για να δώσουμε στον σκύλο να καταλάβει ότι πρέπει να μείνει ακίνητος στη θέση την οποία βρίσκεται. Στα επόμενα μαθήματα μπορούμε να μεγαλώσουμε τις αποστάσεις και τη χρονική διάρκεια μέχρι ο σκύλος να καταλάβει ότι η εντολή ακίνητος σημαίνει μη κινηθείς μέχρι να σου δώσω νέα εντολή. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική άσκηση στην οποία πρέπει να διαθέσουμε όλο τον χρόνο που θα χρειαστεί χωρίς να χάσουμε ποτέ την υπομονή μας. Καλό θα ήταν να εναλλάσσουμε ασκήσεις που θα έχουν σκοπό να μείνει ακίνητος όντας καθιστός με άλλες στις οποίες θα βρίσκεται σε όρθια θέση. Κάτω. Το κάτω είναι μια φυσική στάση για το σκύλο που ξαπλώνει όταν θέλει να ξεκουραστεί. Εμείς όμως θέλουμε να καταφέρουμε να ξαπλώνει σε θέση σφίγγας και όχι εκείνη της ξεκούρασης που ο σκύλος παίρνει με δική του πρωτοβουλία. Οι μέθοδοι διδασκαλίας μπορεί να είναι διαφορετικές, αλλά όλοι ξεκινούν με το σκύλο να είναι καθιστός. Η μέθοδος που προτείνουμε είναι να πιάσουμε απλά τα μπροστινά πόδια του σκύλου με τα χέρια μας και να τα απλώσουμε προς τα μπροστά, έτσι ώστε ο σκύλος να είναι αναγκασμένος να ξαπλώσει. Μία άλλη μέθοδος που είναι για σκύλους οι οποίοι είναι πολύ ανεξάρτητοι και δεν τους αρέσει να τους αγγίζουν είναι αυτή που πατάμε το λουρί με το πόδι, αναγκάζοντάς τους έτσι να κατεβάσουν το κεφάλι. Πριν βάλουμε το σκύλο στη σωστή θέση, πρέπει να δώσουμε την εντολή κάτω ή Platz στα γερμανικά. Αν ο σκύλος ξαπλώσει στα πλάγια ή πάρει μια πολύ χαλαρωτική στάση, πρέπει να τον βάλουμε στη σωστή θέση με τα χέρια, ενώ πρέπει να του μιλάμε με πιστικό τρόπο και να τον χαϊδέψουμε μόνο όταν θα έχει πάρει τη σωστή θέση σφίγγας. Οι εντολές κάθισε και κάτω πρέπει να εκτελούνται με την ίδια ευκολία ακόμη και όταν βρισκόμαστε μακριά από το σκύλο. Αρχικά θα τις δίνουμε όταν ο σκύλος είναι 1 με 2 βήματα μακριά από εμάς. Στη συνέχεια θα του δίνουμε τις εντολές από αποστάσεις όλο ένα μεγαλύτερες. Όταν ο σκύλος κατανοήσει απόλυτα την εντολή κάτω, μπορούμε να την συνδυάσουμε με την εντολή ακίνητος, την οποία ο σκύλος γνωρίζει ήδη, ζητώντας του να μείνει ακίνητος, ενώ εμείς απομακρυνόμαστε από αυτόν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να συμβεί σταδιακά. Στην αρχή πρέπει να είμαστε 1 ή 2 βήματα μακριά του, αλλά θα πρέπει να φτάσουμε μέχρι και τα 40. Αν ο σκύλος προσπαθήσει να μας ακολουθήσει, πρέπει να τον σταματήσουμε λέγοντάς του ένα ξερό όχι και να τον βάλουμε στη σωστή θέση, πηγαίνοντάς τον λίγα μέτρα πιο πίσω από την προηγούμενη θέση του. Με αυτόν τον τρόπο του δίνουμε να καταλάβει ότι δεν μπορεί να πετύχει έτσι το σκοπό του, που δεν είναι άλλος από το να μας πλησιάσει, αλλά το αποτέλεσμα είναι ακριβώς το αντίθετο. Στα πρώτα μαθήματα πρέπει να στεκόμαστε με το πρόσωπό μας στραμμένο προς την πλευρά του σκύλου, έτσι ώστε να μπορούμε να ελέγχουμε και την παραμικρή του κίνηση. Μετά, έχοντας γυρισμένη την πλάτη μας, αλλά με το κεφάλι μας προς αυτόν, για να μπορούμε να το βλέπουμε. Στο τέλος, θα στεκόμαστε τελείως γυρισμένοι από την άλλη πλευρά. Μια καλή εκτέλεση επιτυγχάνεται συνήθως μετά από 15 με 20 μέρες. Είναι όμως βασικό να μην επιμένουμε με την ίδια άσκηση μέσα σε μία μέρα, γιατί αυτό θα ήταν πολύ πιεστικό για το σκύλο. Ελεύθερο στο έδαφος με περιορισμό. Σε αυτή την άσκηση, ο σκύλος πρέπει να μείνει κάτω για ένα χρονικό διάστημα, ακόμα και αν ο εκπαιδευτής δεν είναι παρόν, με την παρουσία διαφορετικών ατόμων, σκύλων ή άλλων πραγμάτων που μπορούν να του αποσπάσουν την προσοχή. Ξεκινάμε βάζοντας τον σκύλο στο έδαφος χωρίς λουρί και απομακρυνόμαστε από αυτόν 30 βήματα, ζητώντας από ένα φίλο μας να περάσει από μπροστά του με το δικό του σκύλο, αρχικά από απόσταση και σταδιακά να πλησιάζει όλο και πιο πολύ στο δικό μας. Αν ο σκύλος σηκωθεί θέλοντας να ελέγξει περί τίνος πρόκειται, πρέπει να τον σταματήσουμε με ένα ξερό όχι ακίνητος. Το τελικό στάδιο είναι να κρυφτούμε πίσω από μια κρυψώνα ή ένα δέντρο, το οποίο μας επιτρέπει να ελέγχουμε το σκύλο χωρίς όμως εκείνος να μπορεί να μας δει. Όπως πάντα θα βγούμε και θα του φωνάξουμε όχι ακίνητος αν προσπαθήσει να σηκωθεί. Και σε αυτή την περίπτωση πρέπει όλα να γίνουν σταδιακά.
Πρέπει να έχουμε την ανάλογη αντίδραση και να εμφανιστούμε λίγο πριν ο σκύλος αρχίσει να ανησυχεί με την απουσία μας και αποφασίσει να έρθει να μας βρει. Όλες οι ασκήσεις σχετικές με τη θέση κάτω ελεύθερος επαναλαμβάνονται όχι πάνω από μία φορά την ημέρα. Ο σκύλος πρέπει να επενεθεί ιδιαίτερα μετά από μία σωστή εκτέλεση, γιατί για αυτόν πρόκειται για έναν πραγματικό εξαναγκασμό. Οπότε πρέπει να τον επενέσουμε περισσότερο από ό,τι κάνουμε με άλλες ασκήσεις που είναι πιο εύκολες και πιο διασκεδαστικές. Να κάθετε κατά τη διάρκεια της πορείας και επιστροφή στο σκύλο. Κατά τη διάρκεια μιας πορείας χωρίς λουρί, σταματήστε όπως πάντα. Ο σκύλος έχει μάθει πλέον ότι πρέπει να καθίσει. Δώστε του την εντολή «κάθισε» και ακίνητος, οπισθοχωρώντας και κρατώντας το δεξί σας χέρι προτεταμένο προς τη μουσούδα του σκύλου. Ακούγοντας εντολές που γνωρίζει ήδη ο σκύλος, πολύ πιθανόν θα μείνει ακίνητος. Σε αυτή την περίπτωση, επιστρέψτε σε αυτόν, σταθείτε από τη δεξιά του πλευρά και ξεκινήστε πάλι την πορεία, αφού πρώτα τον επενέσετε και τον χαϊδέψετε. Αν ο σκύλος προσπαθήσει να σηκωθεί, φωνάξτε του με ένα ξερό «όχι, μείνε». Μετά περιμένετε για λίγο και γυρίστε προς αυτόν. Σταδιακά θα καταφέρετε να εκτελέσετε όλη την άσκηση με επιτυχία. Θα μπορείτε δηλαδή να απομακρυνθείτε για 30 με 40 βήματα, ενώ ο σκύλος θα κάθεται και θα σας περιμένει. Μετά να μείνετε σταματημένοι για λίγο με την πλάτη σας γυρισμένη στο σκύλο και τέλος να γυρίσετε προς το μέρος του. Είναι πολύ πιθανό ο σκύλος να κάνει λάθος κατά την επιστροφή σας προς αυτόν, γιατί βλέποντάς σας να επιστρέφετε θα θελήσει να έρθει προς το μέρος σας και να σας κάνει χαρούλες. Σε αυτή την περίπτωση σταματήστε τον φωνάζοντας «όχι, ακίνητος», προτείνοντάς του το χέρι σας για να τον επαναφέρετε στην τάξη. Μόλις φτάσετε δίπλα του θα τον επενέσετε και θα τον αφήσετε να παίξει όσο θέλει. Ο σκύλος πρέπει να καταλάβει ότι αυτό μπορεί να συμβεί μόνο αν η άσκηση ολοκληρωθεί. Μην χρησιμοποιήσετε ένα τόνο στη φωνή σας που να είναι πιο αυστηρός από ό,τι συνήθως, γιατί αυτό μπορεί να προκαλέσει την πλήρη υποταγή στο σκύλο, κάνοντάς τον να ξαπλώσει στο έδαφος ενώ επιστρέφεται κοντά του, βλάπτοντας έτσι την άσκηση που πρέπει να ολοκληρωθεί με τον σκύλο καθιστό. Με τοπικό κάλεσμα. Αυτή η άσκηση είναι από τις πιο εύκολες για τα σκυλιά που έχουν μια καλή σχέση με το αφεντικό τους και που επιθυμούν να είναι κοντά τους. Αν συναντάτε δυσκολίες όταν τον φωνάζετε, ίσως χρειαστεί να ελέγξετε όλη τη δουλειά που έχετε κάνει μέχρι τώρα. Η άσκηση αποτελείται από τα εξής βήματα. Βάζετε το σκύλο στο έδαφος, του δίνετε την εντολή ακίνητος και στη συνέχεια απομακρυνθείτε γύρω στα 30 βήματα. Έπειτα θα δώσετε την εντολή στο σκύλο σας, φωνάζοντας πριν το όνομά του. Έλα ή κομ στα γερμανικά. Ο σκύλος πρέπει να έρθει αμέσως με χαρά προς το μέρος σας. Μόλις σας πλησιάσει, δώστε την εντολή «κάθισε», έτσι ώστε ο σκύλος να καθίσει όσο το δυνατόν πιο κοντά σας. Για να ενισχύσετε την εντολή, κάντε μερικά βήματα προς τα πίσω όταν ο σκύλος σας έχει σχεδόν φτάσει. Μπορείτε να το επαναλάβετε περισσότερες φορές για να καταφέρετε ο σκύλος να έρθει πολύ κοντά σας. Από αυτή τη θέση ο σκύλος πρέπει να περάσει στη βασική στάση, στο αριστερό πλευρό σας. Θα δώσετε την εντολή όρθιος και θα τον πιάσετε από το λουρί βάζοντάς το στη θέση που επιθυμείτε. Μερικοί εκπαιδευτές προτιμούν το σκυλί να περνά από πίσω τους, άλλοι επιθυμούν να παίρνει τη θέση του κάνοντας αναστροφή. Και οι δύο μέθοδοι όμως έχουν ακριβώς τον ίδιο σκοπό. Προβλήματα μπορούν να δημιουργηθούν αν ο σκύλος δεν αντιδρά πρόθυμα στο κάλεσμά σας. Είναι πολύ πιθανό να έχετε κάνει κάποιο λάθος σε προηγούμενες ασκήσεις, όπως το να τον χτυπήσετε ή να του φωνάξετε, που είναι πολύ σοβαρό, επειδή δεν αντέδρασε αμέσως όταν του δώσατε μία εντολή. Είναι αρκετό να έγινε ένα τέτοιο λάθος όταν ο σκύλος ήταν ακόμη μικρός για να αντιμετωπίσετε αργότερα σοβαρά προβλήματα όταν θα φωνάζετε το σκύλο σας. Αν ο σκύλος δεν αντιδράσει με τον αναμενόμενο ενθουσιασμό, επαναλάβετε την εντολή δείχνοντάς του το μπαλάκι του ή το αγαπημένο του παιχνίδι. Αν δεν αντιδρά καθόλου στην εντολή σας,